Αποστόλου. Η παλιά στην πτέρυγα, ανεβαίνει ο Βούγιο Ανδρουκάς. Ο δεξιός οπισθοφύλακας θα βγάλει την σέντρα, η οποία αποκρούεται από τον goalkeeper. Εδώ είναι η πρώτη επικίνδυνη στιγμή και από κοντά το γκολ. 0-1 η μικρή του Πίγασου, ανοίγουν τον δείκτη του σκορ. Αν δεν κάνω λάθος πρέπει να είναι ο Τσουβαλτζής, αυτός ο οποίος έχει σκοράρει. Άνοιξε τον δείκτη του σκορ η φιλοξενούμενη ομάδα και προηγείται με 0-1 της αντιπάλου της στο 5ο λεπτό, 5 λεπτά ακριβώς συμπληρωμένα. Η σέντρα εσφαλμένη απόκρουση και από κοντά χάνει την ευκαιρία. Πολύ μεγάλη στιγμή για τους γηπεδούχους με τον Κώστα Γκάλιο να φέρει το μάτς στα ίσα. 11ο λεπτό της αναμέτρησης. Ο Μελίτος, συρτή εκτέλεση, εύκολα μαζεύει ο Κωνσταντινίδης. Ο Μελίτος γεμίζει προς τον Καρύπογλου. Καρύπογλου μαζί με τον Εγρατζάκη. Στην πλάτη του Καρύπογλου. Ευνοημένο στην παλιά απέναντι προς τον Χατζηγεωργιάδη. Έρχεται για να σουτάρει περαιτέρω ο Γκάλιος. Ζητάει χέρι ο Καρύπογλου. Ο Νίκος Πετρίδης μαζί με τον Μελίτο. Ο Πετρίδης μαζί με τον αδερφό του Γιώργο. Κοφτή παλιά Χατζηγεωργιάδης. Στην περιοχή του πέναλτι από την κόντρα. Αυτή είναι ευνοημένος ο γκολκίπερ. Ο Κωνσταντινίδης, ευκαιρία για τους γηπεδούχους που την απόλεσαν. Ο Σαραβάκος κοντράρεται, να το λάθος. Τσουβαλτζής, θα βγει τέταρτο Τσουβαλτζής. Πλασάρει, σωτήρη απόκρουση από τον γκολκίπερ και στη συνέχεια μεγάλη ευκαιρία. Πολύ μεγάλη ευκαιρία από τον μικρό, τον Κιούτσεξίδη. Μελίτος μαζί με τον Χατζηγεωργιάδη. Περνάει την μπάλα στο Μελίτο, η σέντρα του Μελίτου, η κεφαλιά του Καρύπογλου. Εύκολα ο Κωνσταντινίδης. Μελίτος μαζί με τον Χατζηγεωργιάδη, το 1-2. Μελίτος στο άκρο της περιοχής γυρίζει την μπάλα και από κοντά χάνει ιδανική ευκαιρία ο Καρύπογλου. Στο 45 με άδεια εστία πλασάρει επάνω στον goalkeeper. Στο 49 καλή εκτέλεση, περνάει παράλληλα η μπάλα, δεν προλαβαίνει να την τσιμπήσει ο Τσουβαλτζής. Έτσι λοιπόν η μπάλα περνάει από την απέναντι μεριά, out. Μπάλα χάθηκε, ξανά ο Τσουβαλτζής μαζί με τον Θεοχάρη. Φέρνει την μπάλα στα πλάγια, Κιούτσεκτσίδης, Θεοχάρης του πατά την μπάλα, σουτάρει ο Θεοχάρης, χλιαρό το σουτ, μαζεύει ο Τσιούρδας. Ο Γιαξής πήρε την μπάλα αρχικά. Η μπαλιά τρύπα για τον Κιούτσεκτσίδη, Κιούτσεκτσίδης χάνει την μπάλα από τον Πετρίδη. Δεν πιάνει το κοντρόλ από τον Ιαρό και έτσι ο Πετρίδης λυτρωτικά εκεί, επί της φάσης του Κιούτσεκτσίδη, αποσοβεί τον κίνδυνο. Μαΐδης, Κιούτσεκτσίδης στον Τσουβαλτζή. Αντεπίθεση, μπαλιά τρύπα για τον Παράσκο. Τέταρτε του Παράσκου στην περιοχή από τα πλάγια. Θα γυρίσει την μπάλα στον Τσουβαλτζή, ο οποίος χάνει ένα μοναδικό τέτα-τέτ. Στο 54, ιδανική φάση για τους φιλοξενούμενους. Χατζηγεωργιάδης σουτάρει, τρομερό γκολ. Ο Χατζηγεωργιάδης πιάνει ένα δυνατό ευθύβολο σουτ στο βάθος των δικτύων αριστερά στη μεριά της εστίας του Κωνσταντινίδη. Ισοφαρίζει σε 1-1 στο 55. Ο Χατζηγεωργιάδης, πολύ ωραίο γκολ. Του βγήκε η παλιά, την κατέβασε ο Χατζηγεωργιάδης με το στήθος. Δύσκολο για να το αποσπάσει την μπάλα. Μια ιδανική κίνηση από τον Χατζηγεωργιάδη. Πολύ δύσκολο για τον ανακόψεις. Πήρε τα μέτρα που του αναλογούσαν με αποτέλεσμα να πιάσει αυτό το δυνατό ευθύβολο σουτ ψηλά στο βάθος των δικτύων στην άκρη της εστίας του Κωνσταντινίδη, σοφαρίζοντας σε 1-1 στο 58. Εδώ ο Γιαξής προς την εστία του Τσιούρδα. Αποκρούει ο Τσιούρδας και από κοντά ο Παράσκος πραγματοποιεί το 1-2. Από την λάθος απόκρουση ουσιαστικά του Τσιούρδα, ο νεαρός έδειξε να ευνηδιάζεται αυτομάτως με τον Παράσκο, τον αρχηγό. Ο Πίγασος παίρνει προβάδισμα στο σκορ στο 58 και προηγείται με 1-2 με τον γκολ του Παράσκου μετά την ασθενής απόκρουση από τον Τσιούρδα. Ο Παράσκος, ο αρχηγός των νεαρών του Πίγασου, διπλασιάζει τέρματα της ομάδας του Πίγασου, ο οποίος προηγείται με 1-2. Ο Πετρίδης θα σουτάρει επί της εστίας του Κωνσταντινίδη, κόρνερ από τον goalkeeper. Στην προσπάθεια της Παλαιοκόμης να φέρει το μάτι στα ίσα ο αρχηγός, ο Γιώργος Πετρίδης. Αποκρούει ο Κωνσταντινίδης. Εδώ ο Παράσκος, ιδανική ευκαιρία. Η μπαλιά που του βγήκε από τον Θεοχάρη ή τον Καλίγκα. Η προβολή του μακρύ, κόβεται η μπάλα, επανέρχονται με τον Καλίγκα οι παίκτες του Πίγασου και αποκρούει αυτό διαγώνιο σου του Καλίγκα, το αποκρούει ο Τσιούρδας. Όσο κερδίζει το δεύτερο του κόρνερ. Η σέντρα στο δεύτερο δοκάρι, η κεφαλιά
Νέα κεφαλιά, ο Τσιούρδας πάνω στη γραμμή, γκολ. Κεφαλιά του Θεοχάρη προς τα πίσω, δεν μπορεί να την εξωτερώσει πάνω στη γραμμή, μπάλα στο δοκάρι και γκολ. Από την κεφαλιά του Θεοχάρη και μάλιστα με πράτυπο στην εστία, η κεφαλιά του Θεοχάρη απέκρουσε ο Τσιούρδας, αλλά πρέπει να είναι μέσα από τη γραμμή. Η μπάλα βρήκε στο δοκάρι και πήγε στα δίχτυα 1-3 στο 67. Πλασαριστά στο Μελίτο, Σαραβάκος. Κοφτή μπαλιά του Σαραβάκου για το Μελίτο. Από την κόντρα η μπάλα στον Νικολακάκο. Και εδώ δεν υπάρχει offside, από κοντά ή όχι υπάρχει. Σηκωμένο το σημειάκι, υπόδειξη σε θέση offside. Με γροθιές στον goalkeeper ο Τσιούρδας και ο Μελίτος θα βγει μπροστά, βγάζει την εμπαλιά την οποία θα κόψει ο Θωμαίδης. Καλίνγκας, η μπαλιά του Καλίνγκα σε θέση offside, ακυρώνει τον γκολ του Παράσχου ως offside. Στα πλάγια ο Γρατζάκης. Μαντζιούρης. Η σέντρα του Μαντζιούρη κόβει ο Μακρύς και αυτό το σουτ του Βουγιονδρούκα πάνω από το οριζόντιο δοκάρι του Τσιούρδα στο 80.